Άρα το φορολογική δικαιοσύνη, Παύλο, μόνο ως σύντομο ανέκδοτο θα μπορούσε να θεωρηθεί. Διότι εδώ βλέπουμε ότι η κυρίαρχη λογική αυτού του νομοσχεδίου είναι μια εισπρακτική λογική. Να βγάλουμε, να κλείσουμε καμιά τρύπα, να βγάλουμε από τη μήγα ξύγκη επομένως, άρα να βάλουμε στη μέγενη τον έντυπο φορολογούμενο, τον μισθωτό και τον συνταξιούχο και να αφήσουμε ανέπαφο και ανενόχλητο το πάρτι της φοροδιαφυγής. Είχαμε ακούσει μια υπόσχεση, όχι άλλοι φόροι. Και από τα τρία κόμματα που κυβερνούν. Εδώ είναι φανερό ότι έχουμε πρόσθετη φορολογική επιβάρηση, άρα έχουμε νέους φόρους. Δεύτερον, είχαμε ακούσει την υπόσχεση για ένα φορολογικό σύστημα καινούριο, απλό, κατανοητό από όλους, αποτελεσματικό και δίκαιο. Δίκαιο δεν είναι, απλό δεν είναι, δεν είναι καν ένα καινούριο φορολογικό σύστημα. Είναι άλλο ένα από αυτά που έχουμε δει πολλές φορές τα τελευταία τρία χρόνια. Δηλαδή, ένα πρόχειρο στο γόνατο φορομπηχτικό κατασκεύασμα να βουλώσουμε μια τρύπα σήμερα και να διαφορήσουμε γιατί γίνεται αύριο. Να πω ένα παράδειγμα, πολύ χαρακτηριστικό. Υπάρχουν, το ξέρουμε, μερικές εκατοντάδες, πολλές εκατοντάδες φοροαπαλλαγές που κάθε μια τους έχει περάσει με μια τροπολογία κάποια νύχτα σε κάποιο άσχετο νομοσχέδιο τα τελευταία 15-20 χρόνια. Αντί να μαζέψουν όλες αυτές τις ρουσφετολογικές, άθλιες πελατειακές τροπολογίες και να τις καταργήσουν, καταργούν τη μία φοροαπαλλαγή η οποία έχει νόημα. Τη φοροαπαλλαγή για το παιδί. Δεν υπάρχει καμία αίσθηση δικαιοσύνης συνεπώς. Το αποτέλεσμα όλων αυτών είναι πάρα πολύ απλό και είναι μετρήσιμο. Έχουμε στα χέρια μας αρκετές πια διεθνείς μελέτες οι οποίες λένε ότι σε αυτά τα τρία χρόνια όπου είμαστε στα βάσανα της Τρόικας και του Μνημονίου, αντί η φοροδιαφυγή να μικρύνει, έχει μεγαλώσει. Αντί η έκταση της παραοικονομίας να μικρυνθεί, έχει μεγαλώσει. Αποτέλεσμα πρώτο. Και δεύτερο. Αντί να ενισχυθεί η εμπιστοσύνη του πολίτη απέναντι στο κράτος, η φορολογική συνείδηση που λένε και βλέπουμε κατά καιρούς διάφορες καμπάνιες να μας καλούν να την αποκτήσουμε, έχει κλονιστεί ακόμη περισσότερο. Διότι αυτό που βλέπουν οι πολίτες είναι ότι το κράτος απλώς βάζει σήμερα έναν φόρο, που αύριο θα τον αντικρούσει με έναν άλλο φόρο, θα τον πάρει πίσω, θα φέρει έναν καινούριο και απλώς θα ενισχύει συνεχώς το αλαλούμ. Δεν υπάρχει ανταποδοτικότητα. Πώς θα δημιουργηθεί η φορολογική συζήτηση. Είστε άδικοι και οι δύο, γιατί αυτή τη στιγμή όσοι μας ακούνε, συμπολίτες μας, καταφέρουν και έχουν το υψηλό εισόδημα των 500 ευρώ το μήνα οικογενειακό, αυτό το μεγάλο κοινωνικό κράτος, αυτή η κυβέρνηση στην τρικομματική, θα τους δίνει και 40 ευρώ το μήνα για το κάθε παιδί. Νομίζω ότι μπορούν τουλάχιστον οι τσίχλες του παιδιού τους έχουν εξασφαλιστεί. Αρκεί να μην έχουν πάνω από 500 ευρώ το μήνα βεβαίως και πέσουν στους πλουσίους μετά. Πάντως δεν τελειώνει εδώ η ιστορία.